Music differs from, say, travel. When you travel, you are trying to get somewhere. And of course, we, because being a very compulsive and purposive culture, are busy getting everywhere faster and faster and faster till we eliminate the distance between places. And what happens as a result of that is that the two ends of your journey become the same place. So you eliminate the distance and you eliminate the journey. Because the fun of the journey is to travel, not to obliterate. At the reception, a glass of wine in her hand. Τελικά δεν θα συνεχίσουμε το ταξίδι, έχουμε μείνει. Εντάξει, καλά ήταν, μία ώρα οδήγηση. Είμαστε. Μέσα στο πουθενά έχουμε χαθεί. You can't always get what you want. You can't always get what you want. You can't always get what you want. But if you try sometimes, well, you might find you get what you need. And I went down to the demonstration to get my fair share of abuse, singing words gonna vent our frustration. If we don't, we're gonna blow a 50-amp fuse. Sing it to me. You can't always get what you want. Σαμαρά. Ούψ, δεν σας είδα εκεί. Βρισκόμαστε στο πιο θερμό χωριό της περιοχής, ή αλλιώς στο χωριό Θερμός. Δεν νομίζω πως είναι χωριό αρχικά, μην τους προσβάλλεις τους ανθρώπους. Είναι σαν το Μαρκοπούλο, άρα είναι χωριό. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια μπιχτή στους Μαρκοπουλιώτες. Εδώ θα φάμε το καλύτερο σουβλάκι της Ελλάδας. Έτσι λένε, ότι εδώ έχει τα καλύτερα σουβλάκια. Και μετά θα δούμε αν θα συνεχίσουμε, γιατί μπορεί να μείνουμε εδώ. Είναι τόσο μαγευτικά εδώ πέρα που σκεφτόμαστε να μείνουμε εδώ και να μην πάμε σε κανένα νησί, σε κανένα Καρπενήσι, τίποτα. Καλησπέρα στα τσακαλάκια μου, τα ωραία, τα δροσερά. Φέτος είμαι πιο καλοκαιρινός και ευχάριστος. Έχουμε έρθει εδώ πέρα στο Θερμό, τρομερός. Είμαστε συγκεκριμένα στην πλατεία της οικογένειας Κολίτσας. Τώρα μην με ρωτήσεις παραπάνω, γραφική. Έχετε ακούσει στη Βενετία που πετάνε κέρματα, κάνουν ευχή και παίζουν μπαλίτσα. Λοιπόν, το νερό είναι η εισαγωγή από εδώ. Και έχω έρθει να κάνω τη μεγαλύτερη ευχή του κόσμου. Να φτάσουμε στους 1 εκατομμύριο subscribers και να γίνουμε publicity και διάσημοι. Όχι ρε πλάκα. Είναι λίγο απογοητευτικό πλούτς, που δεν σου είναι να πάρει τα αρχίδια μου. Όχι, εγώ τα πιστεύω αυτά, θα σου πω γιατί τα πιστεύω. Τα πιστεύω γιατί πεινάω τόσο πολύ που...
Είμαστε στο πανέμορφο χωριό του Προυσού. Προυσός λέγεται, μου λέει η παραγωγή. Παίρνουμε το τελευταίο μας καφέ, νομίζω είναι ο 16ος. Και φτάσαμε, παιδιά, φτάσαμε. Και όμως φτάσαμε παρά όλες τις προσδοκίες, φτάσαμε τελικά, ναι. Καλησπέρα σας, Smoking Buffalo. Έχουμε καλά και κακά νέα. Συνήθως έχουμε μόνο κακά νέα. Ναι, συνήθως. Τα καλά νέα, ποια είναι, Χριστό? Τα καλά νέα είναι το μας πάντα βρέχει. Σαμ, ναι. Στα Άιζο. Και πες για τους Smoking Buffalo's. Τα κακά νέα είναι... Πάμε στο πάντα βρέχει! Μαζί με Crocs πάμε, παιδιά. Στο πάντα βρέχει πρέπει να φοράτε Crocs. Μην κοιτάτε αυτούς που φοράνε. Δεύτερο ζευγάρι καπούτσια, παιδιά, έτσι να μην τα λέμε. Τα έχουμε πει πόσους χιλιάδες. Οργανωμένοι να. Τρώμε ένα καλό πρωινό, φυσικό χυμό. Πήραμε τσάι μαζί. Με στημένο αβοκάντο. Τα κακά νέα λοιπόν είναι ότι είχαμε πάει στη Λίμνη Τρικομίδα και ότι είχα τραβήξει με την τούτινα εδώ. Μην δίνεις τη μάρκα. Του Κωστή, δεν έδειξα μάρκα. Πόσο την πήρε ο Κωστής αυτή είναι? Έλα ρε, 13 ευρώ στο Black Friday Sam. 13 ευρώ στο Black Friday. Μα προσφοράρα. Είναι κάμερα, λειτουργεί κανονικά, αλλά δεν αποθηκεύει τίποτα. Επομένως θα δείτε, είδατε βασικά πλάνα από τη Λίμνη μόνο απ' έξω από τη Λίμνη. Αλλά έτσι έχετε συνηθίσει, επομένως δεν μπορείτε να έχετε παράπονο. Ποιο? Έχουμε σχεδόν φτάσει στο διάσελο της Καλακούδας. Πάμε ντουγρού, πάμε κοντά μέση ταχύτητα χρήστο 90, 200. Αέρα. Πέρασαμε μέσα από σπηλιές, μέσα από δράκους. Είμαστε όλοι καλά. Ο Πάνος έχασε το χέρι του. Το άλλο χέρι. Κρατάει την κάμερα με το στόμα. Είναι πολύ καλός με αυτό. Όλα δείχνουν πως σε λίγο θα είμαστε στο ποταμό. Τώρα θα δούμε. Did I hear a thunder? Did I hear you break? I can't quite remember just what guided me this way. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, να μπούμε στο πάντα βρέχει, περιμένουμε τον οδηγό μας. Επειδή πάντα βρέχει, παιδιά, η κάμερα θα βγει λίγο προς το τέλος, γιατί αλλιώς δεν θα υπάρχει κάμερα. Γιατί μπορεί πάντα να βρέχει, αλλά η κάμερα μια φορά βρεγμένη. Επισούρα. Εντάξει, μπορεί να μην είχαμε πλάνα κάτω από τη Λίμνη, αλλά πάντα βρέχει. Βασικά δεν βρέχει, δεν έχει πολύ ωραίο καιρό, αλλά... Comes to me, the year was dead, but I could not see. And I don't wonder, as a wayward soul, will the haunted be haunted by the smoking gold? Oh, stand unshaken. Αυτός είναι. Πώς είναι η θερμοκρασία? Ο Σάος θα πάτε κεφαλικό. Δεν έχει, θα πάτε κεφαλικό. Εκεί μου βγάζει το κεφάλι τώρα. Λοιπόν, μετά από 4 ώρες κολύμπη καταφέραμε και φτάσαμε στο Great Canyon, ενώ στους καταράκτες. Το Great Always Raining. Τώρα καταλαβαίνω γιατί.
το λένε πάντα βρέχει, γιατί όταν φτάσα πέμπα ένα πολύ κακό αστείο και μου τσέβρεξε πάνω και θα πάμε να πάμε, παιδιά, γιατί έχω πεθάνει, δεν μπορώ. Πεινάω, πεινάω. Τι θα πάμε? Θα πάμε 10 σουβλάκια, 10, δεν υπερβάλλω, 10 σουβλάκια καθένα. Και κοντοσουβλιά και λογικά δηλαδή εγώ θα φάω χωριάτικη και πατάτες, γιατί μέχρι να έρθει το φαγητό θα έχω ήδη χορτάσει. Αλλά το σημαντικό είναι, παιδιά, δεν ξέρω ποιο είναι το σημαντικό, δεν θα σας το πω εγώ, άμα το ακούσετε από μένα στη λύθη. Ήταν λίγο το plot twist μας το Πάντα βρέχει. Keep on going and let's see. Εδώ βλέπουμε τον Χρήστο που απλώνει την πετσέτα μου που μόλις του ζήτησε και πλένει το μπαλκόνι γιατί τα έκανε λίγο μου. Μόλις γυρίσαμε το Πάντα βρέχει. Εγώ είμαι αυτός, συνήθως. Πολλές φορές μπορεί να με δείτε με άλλες μορφές να κυκλοφορώ, όπως αυτή του βρικόλαγα. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Μου ήταν θετικά νεύη, γιατί ήταν με αυτή που είναι ψηλά σχετικά. Δύο πράγματα πρέπει να ψηφίσει αυτόν τον κόσμο. Μην πεθάνεις στην μπανιέρα και μη σπάσεις το πόδι σου πριν το στον μπαλκόνι. Τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα. Μια ιδέα είναι, μωρέ. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε, να πάμε σε ένα τσιμπουράδικο, ρακάδικο, παύλα μεζεδοπολείο, παύλα τρέλα, να πιούμε ρακές, να φάμε τσικουδιές. Είναι γνωστός του γνωστού που μας πήγε σήμερα στο Πάντα βρέχει, ξέρεις πως πάρα αυτά. Μέσα είναι ο φίλος μου Σαμαράς. Δεν ξέρω να το πάρω. Αυτό το κυβέρνηση. Να το πω. Πάνε. Δεν σας είδα εκεί. Φάγαμε ένα κριτικό έτσι γιουρούσι. Φέτα με μέλι. Κριτικό, θα το πω κριτικό γιουρούσι. Πίνουμε ένα καλό κρασάκι, ρακομελάκι. Δεν δυσκολεύτηκα ποτέ να παρκάρω. Κάποιοι αναφέραν ότι δυσκολεύτηκα να παρκάρω πριν. Κάτι τέτοιο είπες. Πάρκαρα με την πρώτη με το ένα χέρι και κλειστά μάτια. Τι περιμένουμε να έρθει? Περιμένουμε να έρθει ακόμα ένα κρασάκι και ένα κοτόπουλο που πετάει και κάνει το νεκρό. Και σε ποιο μαγαζί καθόμαστε στο Καρμενήσι και αν θα το πρότεινες στους μεμικοβαρέλους? Το εξωτικό, μπράβο. Μα δεν είναι το τραγούδι του Μάλαμα. Τι λέει όμως? Τα εξωτικά γυρνούν τις νύχτες συντροφιά μου. Τα εξωτικά γυρνούν τις νύχτες συντροφιά μου. Τραγουδάει. Τελευταία που τραγούδισε σε βίντεο ήταν στο Λαδατόκριτο, στην Κρήτη, στο Βέθη. Κούστες αρέτουσα μου τα θλιβερά μαντάκα. Ο κύρις σου με εξόρισε στις ξενιτιάς της στράτα. Δεν το ξαναπούμε αυτό, περάσουμε ένα ξεχασμένο. Του σας ζήσα. Βάσει των τελευταίων γεγονότων, ήξερα ότι θα βρουν βρικόλακες. Ήξερα αυτό. In music, one doesn't make the end of a composition the point. If that were so, the best conductors would be those who played fastest. Θα το πιστέψετε. Καθόμαστε και ξαφνικά το ταβάνι κατεβαίνει. Έρχεται εδώ. Το ξύλινο. Φτάνει εδώ και κάνει και γίνεται τραπέζι και γεμίζει τώρα με φαγητά. Και λέμε τι φάση ρε, τι Airbnb φάση έχουμε πληρώσει εδώ πέρα και αού. Και σκάει, χτυπάει την πόρτα. Ποτέ να μην έχει την πόρτα το βράδυ. Λέει, θέλω να φάμε μαζί, λέει. Να έρθω μέσα να φάμε μαζί. Πείτε μου να περάσω, λέει. Ο Βουρδουλιάκας. Ωραία, εμάς βρήκε λέει τώρα βραδίτικα Βουρδουλιάκας. Το έχω. Γεια σας κύριε Βουρδουλιακά, δεν έχουμε φαγητό εδώ καθόλου. Φαγητό καθόλου. Όχι καλά, εντάξει, δεν πειράζει και φεύγει τρελός ρε. Δεν είμαστε καλά σήμερα, δεν πάει καλά φάση. Θες δεν έγινε αυτό? Πες. Αλλά δεν είναι και λίγο, σε επηρεάζει.
Σε επηρεάζει. Όπως μας επηρεάζουν τόσο καιρό όλα αυτά που συμβαίνουν. Εντάξει, τώρα χαβαλέ, ξεχαβαλέ, μας έχουν στο ταξίδι μας μόνο θετικά μας επηρεάζουν πράγματα, μόνο θετικά. Αλλά πρέπει να ισορροπήσουμε αυτό το κάρμα κάποια στιγμή, γιατί το τελευταίο 2 χρόνια περίπου μας επηρεάζουν. Μας επηρεάζουν μόνο αρνητικά τα πράγματα. Επομένως πρέπει να υπάρξει μια ισορροπία. Βλέπετε, έχω αποκτήσει πλήρως άνεση, κάμερα, vlog, stories, σεξ, μουξ, μανταλάς, ας πούμε ότι αυτό είναι ένα μπουκάλι με σαμπουάρι. Ωραία, αυτό είναι ένα μπουκάλι με σαμπουάρι εδώ. Θέλω εγώ που είμαι ο Χριστός, να βγάλω το σαμπουάρι. Κάνω έτσι στο κεφάλι μου. Τι δεν θα έπρεπε κάποιος να κάνει, λέω τώρα εγώ. Σταμάτα να τσαλακώνεις τα μπουκαλάκια. Θα το κόψουμε αυτό. Follow the sun, and which way the wind blows. When this day is done, breathe in the air, set your intentions, dream with care. Tomorrow's a new day for everyone, a brand new moon and brand new sun. Βρισκόμαστε σε μια καταγάλανη, καταπράσινη τοποθεσία. Μέσα στα δέντρα, στο βουνό, καλλιεργούν πέστροφες. Οι πέστροφες δεν καλλιεργούνται, καλλιτρέφονται, δηλαδή τις ταΐζουμε εδώ πέρα, έχουμε παίξει μπαλίτσα. Έχουμε έρθει να φάμε την καλύτερη πέστροφα της Ευετανία. Την καλύτερη, την καπνίζουν εδώ τα αλάνια μέσα. Θα κάνουμε το taste test και θα μάθουμε σε λίγο. Σε μάλλον ήταν αγχωμένος, δεν ξέρει, δεν ξαναφάει πέστροφα. Είναι η πρώτη μου φορά, δεν ξέρω αν τα καταφέρω, δηλαδή υπάρχει άγχος. Η πέστροφα φτάνει μέχρι τα 500 κιλά σε ελεύθερη εκτροφή. Πόσα κιλά, μισό τόνο πέστροφα. Παίζει με τόνο μπαλίτσα 1v1 easy. Αυτό το μαύρο εκεί που περπατάει, αυτό είναι η πέστροφα. Νομίζω. I went down to the river, flowing out onto the sea. On my way to the ocean, let the spirits swallow me. Ωραία επέστροφο. Θα μπορούσαμε να μην την τρώμε κιόλας. Ωραία, εντάξει, τέλειο, ωραία. Λίγο στριμωγμένες, εντάξει. Το script λέει να πω ότι ναι, ήταν πάρα πολύ ωραίες οι πέστροφες, σίγουρα μας άρεσαν πάρα πολύ. Η γεύση τους, η εικόνα τους. Ναι, περάσαμε πολύ ωραία, ναι. Over 20-some years of living and 1,000 wasted days. I have loved a lot of women. Many times I've gone wrong ways. Λοιπόν, αυτό το νερό δεν πίνεται. Μην τολμήσει κανείς ποτέ και πια από αυτό το νερό. Δεν είναι καλό είχε το χωριό. Είναι το κεφαλόβρυσο. Ναι, το έχουν δηλητηριάσει οι Γερμανοί. Τα ναζιστικά γουρούνια. Τα ναζιστικά γουρούνια, Χρήστο. Τα ναζιστικά γουρούνια, παιδιά. Το χωριό είναι πάρα πολύ ωραίο. Το χωριό είναι ωραίο. Δεν ξέρω, εμένα μου φάνηκε πάντως ένα μεγάλο χωριό. Και εμένα, ένα μεγάλο δεν χωριό. θυμάμαι το όνομά του, αλλά σίγουρα είναι πολύ μεγάλο χωριό. Υπάρχει κάποια ιστορία εδώ πέρα με μεγάλα μικρά χωριά και τέτοια. Κοίτα, παιδιά, το σημαντικό είναι να πούμε ότι το μέγεθος δεν έχει σημασία. Ό,τι χωριό και αν είσαι, μικρό, μεγάλο, εκεί να ξέρεις να το χρησιμοποιείς. Αυτό που είπες, θα την πούμε άλλη στιγμή. Αυτό θα το το νεράκι. When the hills let go, slowly fade into the water like some ancient lover on a ship filled with ghosts. It's something to behold. When the paper thin girls are twisting little braids in their hair, they take off their coats and throw pebbles and stones from the side of the boat, crying out. Stones they float,
Stones they float. Oh my God. Stones they float. Stones they float. Στην Καστανόβρεση λοιπόν. Είμαστε στο νέο μικρό χωριό. Το παλιό μικρό χωριό, σε περίπτωση που αναρωτιέστε, το μισό κατεδαφίστηκε. Αλλά το καλό είναι ότι όλοι ήταν από την εκεί μεριά. Επομένως το μισό έπεσε, η Παναγία έκανε το θαύμα της, όλα πήγαν καλά και εμείς έχουμε έρθει στο νέο, ανανεωμένο, δροσερό μικρό χωριό να πάμε να φάμε. Λοιπόν, Νίκο Φρέιτ, ό,τι δεν έγινε στην γκρίζα αρκούδα στο vlog με την Ιραίδο Σπηλιά θα γίνει εδώ πέρα. Βρήκαμε αγριογούρνο. Η φάση έχει τελειώσει. Αν τι έχει κάνει. Η ζωή είναι πολύ σημαντικό να πίνετε νερό. Νεράκια! Μια χορηγία ζητάμε. Μια χορηγία. We thought of life by analogy with a journey, with a pilgrimage, which had a serious purpose at the end, and the thing was to get to that end. But we missed the point the whole way along. It was a musical thing, and you were supposed to sing or to dance while the music was being played. Καρπενήσι. Καμία σχέση με νησί. Αλλά άμα πάτε, βουνάρες, φαράκια, υπέροχα. Θα τα πούμε σε καλοκαιρινό βλογκάκι. Καλοκαίρι, σε κανονικό νησί. Τα φιλιά μου. Να πω ότι είναι ένα πολύ έτσι προσβάσιμο μέρος. Αν έχεις ελικόπτερο, δεν μας έχουν συλλάβει και όμως δεν είναι αυτό που νομίζετε. Λοιπόν, να πάτε έτσι 3-4 μερούλες και θα περάσετε τέλεια. Τώρα, αν πάτε όπως πήγαμε εμείς. Προσοχή στα νερόφυλλα. By the look on your face.